Αγαπητοί φίλοι, αγαπητοί συνάδελφοι, το Διοικητικό Συμβούλιο του Μορφωτικού Ιδρύματος της ΕΣΥΑ έχει τη χαρά με την απόψινή εκδήλωση να τιμήσει έναν εκλεκτό συνάδελφο, τακτικό μέλος της Ένωσης Συντακτών Ημερησίων Εφημερίδων Αθηνών, τον Δημήτρη Κατή. Και η εκδήλωση αυτή αποκτά ιδιαίτερο ενδιαφέρον γιατί η τιμή αφορά σε μια άλλη δραστηριότητα πέραν της δικής μας, της δημοσιογραφικής, που αναπτύσσει ο Δημήτρης Κατής. Πρόκειται για την τιμή στο συνθέτη Δημήτρη Κατή, που το μουσικό του έργο έχει αναγνωριστεί και πέρα από τα ελληνικά σύνορα. Τα δύο διεθνή βραβεία που του απονεμήθηκαν στο Λος Άντζελες και στο Μπράνσον του Μισούρι των Ηνωμένων Πολιτειών από έγκυρους και ανεγνωρισμένους σε όλο τον κόσμο μουσικούς φορείς, καθώς και η έφημη μνήα που του δόθηκε από το Σύλλογο Συνθετών στην Καλιφόρνια, καταδεικνύουν το υψηλό επίπεδο της μουσικής του Δημήτρη Κατή. Αλλά και στη χώρα μας ο Δημήτρης έχει να επιδείξει έργο. Το έργο του είναι ευρέως γνωστό και έχει τιμηθεί. Το 1992 το τραγούδι του «Κάνω μια ευχή», που έπαιξε με το συγκρότημα Εξόριστο και που ο ίδιος το είχε δημιουργήσει το 1989, κερδίζει πλατινένιο δίσκο. Το 2001 το επικολυρικό έργο «Πύρινη πορεία από τη γέννηση ως την Ευρώπη» προτάθηκε με ομόφωνη απόφαση του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου να διδαχθεί στα γυμνάσια στο πλαίσιο της καινοτόμου ζώνης και του πολιτισμού. Πολυσχηδές λοιπόν το μουσικό έργο του Δημήτρη Κατή, για το οποίο θα μας μιλήσουν διεξοδικά οι εκλεκτοί ομιλητές που είναι τώρα κάτω, αλλά σε λίγο θα ανεβούν στο πάνελ. Σημαντική όμως και η προσφορά του στη δημοσιογραφία, με άρθρα, ιστορικές έρευνες, ρεπορτάζ και μουσικές εκπομπές, δίνει το δικό του στίγμα και χαράζει την δική του πορεία. Κυρίες και κύριοι, με αφορμή την απόψινή εκδήλωση, θα ήθελα να σας θυμίσω ότι τη δημοσιογραφία την διακόνησαν με απαράμιλο ζήλο και κάτω από δύσκολες συνθήκες κορυφαίοι άνθρωποι των γραμμάτων, κορυφαίοι άνθρωποι των τεχνών. Ο Ιωάννης Κοντιλάκης ήταν ο πρώτος πρόεδρος της Ένωσής μας, της ΕΣΥΑ, το 1914 που ιδρύθηκε. Ο Αλέξανδρος Παπαδιαμάντης, ο Κωστής Παλαμάς, ο Καζατζάκης, ο Μελάς, ο Τίμος Μωραϊτίνης, ο Αλέκος Σακελάριος και πολλοί ακόμα ακόμη διαπρεπείς διανοούμενοι. Σας ευχαριστώ όλους θερμά που με την παρουσία σας τιμάτε απόψε την εκδήλωση για το μουσικό έργο και τις διεθνείς διακρίσεις του Δημήτρη Κατή. Και ιδιαίτερα θέλω να ευχαριστήσω τον παγκοσμίως γνωστό φυσικό επιστήμονα, ακαδημαϊκό και νομπελίστα, τον κύριο Χρήστο Ζερεφό, τον Ηλία Ανδριόπουλο, από τους κορυφαίους συνθέτες, τον καταξιωμένο συνάδελφο Δημήτρη Ιατρόπουλο και τον ειδικό για τα μουσικά δρόμενα δημοσιογράφο και συγγραφέα Βασίλη Λούκα. Αγαπητέ Δημήτρη, συγχαρητήρια από τα βάθη της καρδιάς μου και εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Μορφωτικού Ιδρύματος της ΕΣΥΑ. Η απόψινή εκδήλωση σου ανήκει δικαιωματικά και το μέλλον είναι δικό σου. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ.